Γεια σας! Παίζουμε στο PvP server και... πάμε. Και παίζουμε PvP. Έλα ρε νουμπάκο, που πας. Εντάξει, είναι καλός PvP, αλλά... θα πάμε λίγο καλώς. Αυτά είναι τα Yarman που έχω, οποία όπως και έτσι. Και εντάξει, πάμε, τον έχουμε. Το δύσκολο είναι αν πέσει κανένας άλλος. Γιατί μετά... Ω, βάκα! Δεν πήρα αρκετά όφι γάμο. Μπίμπι, θα λέμε φίλε. Άντε γεια ρε. Μου πήρε τα items αυτός. Δεν πήρα τίποτα. Fuck. Έλα 2v1, really? 2v1 ρε φίλε, έλα τώρα. Γούτου. Δεν μπορώ τώρα να κάνω βίντεο. Κάνω βίντεο ρε. Όχι σε λίγο. Έλα ρε φίλε, άντε. Τι κάνεις, ηρέμησε λίγο αμότο. Καθυστερή. Fuck. Ωραία παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. PvP server. Από κάτω θα έχω το IP. Τα λέμε, γεια σας!